Θεωρώ πολύ υποκριτικό το να λέμε ότι είμαστε ενωμένοι και ότι αγωνιζόμαστε για την γενοκτονία τη στιγμή για να ηρεμήσουν και να ησυχάσουν οι ψυχές των γενοκτονηθέντων τη στιγμή που οι ζωντανοί είμαστε σκοτωμένοι μεταξύ μας. Είναι πολύ υποκριτικό. Επομένως το κύριο μέλημά μου ήταν επιτέλους να έρθει μια ισορροπία στα ποντιακά. Οι τρεις ομοσπονδίες, αν μπορούν κάποια στιγμή να γίνουν μία, γιατί έχω καταλάβει ότι στην πολιτική σκηνή συμφέρει αυτό το πράγμα, συμφέρει να υπάρχουν τρεις ομοσπονδίες στους πολιτικούς, γιατί όταν πας και λες στον ένα πολιτικό κάνε μου αυτό, σε λέει και γιατί να μην το κάνω στον άλλον, βρείτε τα και ελάτε. Επομένως μπορώ να σου πω ότι διατηρούν για αυτή την κατάσταση. Πολύ και σημαντικό αυτό. Τη συντηρούν γιατί τους βολεύει. Εμείς αυτό δεν το καταφέραμε. Δεν το καταφέραμε γιατί τελικά δεν ξέρω, υπάρχει πολύ εγωισμός, πολύ φιλαρχία, δεν ξέρω.